Συνεχίζουμε εδώ από το OT Forum, στην αίθουσα του μικρού χρηματιστηρίου, με πολύ παραγωγική και δημιουργική συζήτηση για την επιχείρηση του μέλλοντος, όπως είναι και ο τίτλος του συνεδρίου μας. Και τώρα έχουμε ενώπιον μας 3 καταξιωμένους managers, 3 ηγέτες της αγοράς, από την αγορά, από τις επιχειρήσεις, από το χώρο των επιχειρήσεων, να μας δώσουν την άποψή τους, την εικόνα τους για το πώς όλη αυτή η τεχνολογική επανάσταση που βιώνουμε και οι προκλήσεις που προκύπτουν από αυτήν μπορούν να μετασχηματίζουν τις επιχειρήσεις και πώς μπορεί να υιοθετηθεί. Έχω δίπλα μου τον κύριο Ραγκούση από την Pfizer Lass. Έχω τον Γιάννη Βασιλάκο από τον Όμιλο Φουρλή και τον κύριο Κουτσόπουλο από την Deloitte Lass. Να ξεκινήσω με εσάς, κύριε Ραγκούση. Και να μου πείτε πώς βιώνετε εσείς αυτόν τον μετασχηματισμό, πώς όλη αυτή η εξέλιξη τεχνολογική επηρεάζει μια φαρμακοβιομηχανία και ποιες είναι οι δράσεις που παίρνετε. Κοιτάξτε, η φαρμακοβιομηχανία είναι κυρίως χώρος καινοτομίας. Δεν μπορεί να επιβιώσει χωρίς καινοτομία και δεν μπορεί να αναπτυχθεί. Για 2 λόγους. Ο ένας λόγος είναι οι ανάγκες. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν ένα σωρό ακάλυπτες ιατρικές ανάγκες. Οι ασθενείς περιμένουν νεότερα και νεότερα φάρμακα για να λύσουν προβλήματα που έχουν. Και δεύτερον, γιατί μια εταιρεία οικονομικά, μόνο εφόσον καινοτομεί, μπορεί να επεκταθεί παγκοσμίως και να προσφέρει τα προϊόντα της παντού. Οι εξελίξεις τεχνολογικές προφανώς βοηθούν έτσι ώστε να λειτουργήσει ταχύτερα η φαρμακοβιομηχανία σε επίπεδο έρευνας και ανάπτυξης. Μην ξεχνάτε ότι η φαρμακοβιομηχανία είναι ο χώρος που επενδύει περισσότερο σε έρευνα και ανάπτυξη. Περίπου 20 με 24% των πωλήσεων πάει εκεί. Όταν η τεχνολογία σε βοηθάει, αυτό σημαίνει ότι περισσότερες εταιρείες θα έχουν περισσότερα αποτελέσματα γρηγορότερα. Να σας δώσω ένα παράδειγμα. Οι κλινικές μελέτες που ενδιαφέρουν και τη χώρα και είναι και κάτι που μπορεί να έχει άμεσα απόδοση. Φανταστείτε όλα αυτά τα χρήματα πάνε σε νοσοκομεία, σε γιατρούς, έτσι ώστε να μπορέσουν να προχωρήσουν τις κλινικές μελέτες. 52 δις αφιερώνονται σε κλινικές μελέτες σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Από αυτά εμείς σταδιακά παίρνουμε αυτή τη στιγμή γύρω στα 160. Πόσα μπορούμε να πάρουμε? 500. Έτσι είναι ένας τρόπος που η φαρμακοβιομηχανία μπορεί να προσφέρει μόνο μέσω έρευνας και ανάπτυξης. Γιατί μιλάμε αυτή τη στιγμή για την πρόοδο της τεχνολογίας. Ελπίζω να μπορέσουμε να τα φέρουμε. Μάλιστα. Κύριε Βασιλάκο, ο Όμιλος Φουρλής έχει περάσει από πολλούς μετασχηματισμούς και είστε ένας όμιλος που από το retail ως τα logistics είναι στο DNA σας, να το πούμε έτσι, και κεντρικό κομμάτι αυτής της διαδικασίας είναι και η καινοτομία. Βρισκόμαστε τώρα σε μια εποχή που και η AI επιχειρεί να φέρει μια ανατροπή στην καινοτομία, να το πούμε έτσι. Εσείς στον Όμιλο Φουρλή πώς τον αντιμετωπίζετε και πώς ενσωματώνετε αυτή τη διαδικασία? Αυτό είναι αλήθεια. Η εταιρεία είναι 75 χρονών. Τα γιορτάζουμε φέτος και ευελπιστούμε να είμαστε και για πολλά χρόνια ακόμα. Οπότε δεν υπάρχει, κατά την άποψή μου, ανάπτυξη ή βιώσιμη ανάπτυξη, αν πούμε ότι αυτό είναι το ζητούμενο για τα επόμενα χρόνια, αν δεν υπάρχει συνεχής καινοτομία. Και έτσι, όπως τα πράγματα είναι τόσο ανταγωνιστικά στο σύγχρονο κόσμο και αλλάζουν με τέτοιους ρυθμούς, θα έλεγα ότι δεν υπάρχει επιβίωση και μετά ανάπτυξη και προφανώς βιώσιμη ανάπτυξη αν κάποιος δεν καινοτομεί. Οπότε είναι πράγματα αλληλένδετα. Και σε εμάς η καινοτομία προφανώς μας ακουμπάει ως μια πλατφόρμα λιανικής που δραστηριοποιείται σε όλη την εφοδιαστική αλυσίδα. Μας ακουμπάει και στο κομμάτι της παραγωγικότητας, έτσι, και στο κομμάτι της ανάπτυξης που περνάει μέσα από την εξυπηρέτηση, την ικανοποίηση του πελάτη. Και εκεί προσπαθούμε να καινοτομούμε σε όλο το εύρος και μέσα από την τεχνολογία αυτό να το πετυχαίνουμε σιγά σιγά και να πετυχαίνουμε και διαφοροποίηση για να μπορούμε να πετύχουμε στην πραγματικότητα αυτά τα δύο. Καινοτομία, βιωσιμότητα. Έτσι, το ζητούμενο είναι βιωσιμότητα. Επενδύσεις, όπως έχουμε πει, αρκετά δαπανηρές. Αυτό πώς το συνδέεται, πώς βρίσκεται αυτό το μαγικό συνδυασμό κατά κάποιο τρόπο? Ναι, νομίζω ότι πρέπει να τα δεις συνδεδεμένα με την έννοια ότι δεν υπάρχει ουσιαστική καινοτομία αν δεν οδηγεί σε βιώσιμη ανάπτυξη και δεν υπάρχει βιώσιμη ανάπτυξη αν δεν, και ανάπτυξη, όπως είπα πριν, αν δεν καινοτομείς. Οπότε για μένα είναι
Και επειδή η βιωσιμότητα, πέρα από προαπαιτούμενο για την ανάπτυξη και την επιβίωση, είναι και κριτήριο επιλογής πλέον και από τους καταναλωτές, ειδικά στη λιανική, δεν σε επιλέγουν οι νέες γενιές αν το αποτύπωμά σου δεν δείχνει ότι κινείσαι με στόχο τη βιωσιμότητα. Αυτό πραγματικά, αυτά τα δύο κομμάτια είναι αλληλένδετα. Τώρα, πώς μπορεί να μεταφραστεί αυτό? Μπορεί να μεταφραστεί σε ένα τόσο μεγάλο και ευρύ φάσμα που δραστηριοποιείται σε μια εταιρεία σαν και εμάς, που δραστηριοποιείται από αποθήκες και εφοδιαστική αλυσίδα με την κλασική έννοια, μέχρι καταστήματα και εξυπηρέτηση, από πολύ απλά πράγματα που μας δίνουν. Μια καινοτομία, για παράδειγμα, που έρχεται να ενδυναμωθεί μέσα από την τεχνητή νοημοσύνη, είναι για παράδειγμα το να κάνεις καλύτερη πρόβλεψη στη ζήτηση, καλύτερο planning, και τελικά μέσα από αυτό να έχεις λιγότερο να μειώσεις το waste. Οπότε αυτό, ας πούμε, είναι ένα κομμάτι. Ένα άλλο κομμάτι είναι να στήσεις με τέτοιο τρόπο τα ταξίδια στους πελάτες, ώστε να μπορούν γρηγορότερα, ευκολότερα και με πιο βιώσιμο τρόπο και σε κοντινά σημεία, και φτιάχνοντας σωστή γεωγραφία και σωστό supply chain, να μπορέσεις να μειώσεις το αποτύπωμά σου. Είναι παντού, και να λέμε και την αλήθεια, πλέον καινοτομείς μέσα από την τεχνολογία, και καλό είναι να καινοτομείς με στόχο τη βιωσιμότητα, γιατί αλλιώς δεν έχει νόημα. Και ερχόμαστε στον κύριο Κουτσόπουλο να μας πει αυτή η διαδικασία, αυτή η γεμάτη προκλήσεις διαδικασία, έτσι, πώς εσείς από την πλευρά σας βοηθάτε τις επιχειρήσεις να υιοθετήσουν πολύ πιο γρήγορα αυτές τις διαδικασίες και παράλληλα να λειτουργήσει ως ανταγωνιστικό πλεονέκτημα? Η καινοτομία είναι απίστευτα σημαντική και συνάδει πάντα με την βιωσιμότητα. Η καινοτομία οδηγεί στην βιωσιμότητα και είναι απίστευτα σημαντικό. Αν το πάμε λίγο στην πιο μεγάλη εικόνα και πηγαίνοντας ουσιαστικά στην Ελλάδα και μετά να κατέβουμε στις επιχειρήσεις. Η καινοτομία είναι καλή, αλλά θα πρέπει να υπάρχει μια στρατηγική από πίσω. Αυτό ισχύει συνολικά για τη χώρα, αυτό ισχύει ουσιαστικά για τις επιχειρήσεις. Πού θέλεις να καινοτομήσεις? Να υπάρχει καταρχήν μια σύμπλευση μεταξύ πολιτείας, μεταξύ επιχειρήσεων και μεταξύ και των εκπαιδευτικών ιδρυμάτων. Και τα τρία μαζί πρέπει να έχουν ένα κοινό στόχο. Πού είμαστε καλοί, τι είναι αυτό που ξέρουμε, τι είναι αυτό που μπορούμε να κάνουμε καλά. Και εκεί ουσιαστικά να έρθουμε να καινοτομήσουμε. Άρα, ένας χώρος που μπορούμε να βοηθήσουμε καταρχήν είναι στρατηγική. Ένα δεύτερο κομμάτι που είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι να έχεις τους ανθρώπους για να μπορέσεις να κάνεις τις κινήσεις που πρέπει να κάνεις. Το να επανεκπαιδεύεις reskilling του προσωπικού είναι απίστευτα σημαντικό, γιατί χωρίς αυτό δεν έχεις την υποδομή να μπορείς να το φέρεις σε πέρας. Το να βρεις τα χρηματοδοτικά εργαλεία για να μπορέσεις να καινοτομήσεις. Αυτό μπορεί να είναι εσωτερικό, μπορεί να είναι μέσω venture capital, μπορεί να είναι μέσω προγραμμάτων, όπου θα σε βοηθήσουν να προχωρήσεις στο επόμενο κομμάτι. Η δημιουργία χώρων, όπως η Τεχνόπολη, ας πούμε, στην Θεσσαλονίκη. Κέντρα ουσιαστικά που έχουν πολλές νεοφυείς επιχειρήσεις, startups, scale-ups, δημιουργώντας ένα οικοσύστημα που το ένα μπορεί να βοηθήσει το άλλο για την επόμενη μέρα. Ο συνδυασμός λοιπόν όλων, και επίσης η ύπαρξη ενός πλαισίου, και όσο μιλάμε για την καινοτομία, όπου θα επιτρέπονται τα λάθη. Τα πλαίσια, τα ρυθμιστικά πλαίσια που έχουμε αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα δεν επιτρέπουν τα λάθη. Η Αμερική, όπως όσοι ξέρουν την αγορά, βλέπεις ότι και να αποτύχεις, μηδενίζεις και ξαναξεκινάς. Μάλιστα. Το να αποτύχεις είναι απίστευτα σημαντικό για να μπορέσεις πραγματικά να καινοτομήσεις. Η καινοτομία λοιπόν, το να μπορέσεις να ξεκινήσεις κάτι, να αποτύχεις και να το ξανακάνεις και να μπορέσεις να προστατεύσεις κιόλας όλες τις ιδέες που κάποιος μπορεί να έχει, είναι πάρα πολύ σημαντικό για την επόμενη μέρα. Δίνατε μια ωραία πάσα, γιατί ήθελα να σας κάνω αυτή τη συμπληρωματική ερώτηση. Ποια είναι η πολυτέλεια? Έχουν την πολυτέλεια ελληνικές επιχειρήσεις να κάνουν λάθος και να αποτύχουν? Το λέω με την έννοια ότι είναι αρκετά δαπανηρές οι συγκεκριμένες επενδύσεις. Είναι πολύ δαπανηρές, αλλά νομίζω ότι αν δεν κάνεις λάθος, δεν μαθαίνεις, δεν βελτιώνεσαι, δεν προχωράς. Μάλιστα. Κάναμε ιστορικά και εμείς ως εταιρεία. Κάναμε ένα εγχείρημα πριν από κάποια χρόνια. Ο κ. Δραγκούς το ξέρει καλά. Συνυπάρχουμε πάρα πολλά χρόνια κάνοντας αυτή την κίνηση. Κάναμε μια πολύ μεγάλη κίνηση στη Θεσσαλονίκη. Ήρθαμε και επενδύσαμε πότε? Επενδύσαμε 2017-2018, σε μια περίοδο που τα πράγματα ήταν πάρα πολύ δύσκολα, εντοπίζοντας μια ανάγκη κόσμου να βρει ένα πολύ ενδιαφέρον αντικείμενο και να μπορέσει να εξελιχθεί. Τι κάναμε? Επενδύσαμε στους ανθρώπους. Επενδύοντας στους ανθρώπους, δεν ξέραμε αν θα πετύχει ή δεν θα πετύχει. Είχε αποτέλεσμα στην πορεία και έχουμε καταφέρει να φτάσουμε μια πολύ μεγάλη δυναμική πλέον, επενδύοντας παράλληλα όχι μόνο σε ανθρώπους, αλλά να τους εκπαιδεύουμε σε τεχνολογίες εχμής. Αυτό μας διαφοροποίησε,
μας διαφοροποιεί και παράλληλα δίνει τη δυνατότητα βιωσιμότητας. Γιατί επηρεάζει τους ανθρώπους, επηρεάζει το περιβάλλον, επηρεάζει την ευρύτερη αγορά της Θεσσαλονίκης και επηρεάζει όλους τους stakeholders. Και competence center. Ακριβώς. Επενδύσεις, ανθρώπινο δυναμικό, και έρχομαι στον κύριο Βασιλάκο, μου επιτρέψετε, έχετε σε εξέλιξη ένα ευρύ επενδυτικό πλάνο σε όλους τους κλάδους που δραστηριοποιείται ο Όμιλος Φουρλής. Θέλω να μας πείτε λίγο, να μας δώσετε λίγο εικόνα από τα επόμενα επενδυτικά βήματα και αυτά που ολοκληρώνεται σήμερα και πώς τα συνδυάζετε αυτά, την βιωσιμότητα, την επενδυτική δραστηριότητα και την καινοτομία. Κλειδί, δύσκολο εγχείρημα, αλλά ναι. Είναι δύσκολο, ναι, όχι επενδύσεις. Όντως, είμαστε σε μια δημιουργική φάση, οπότε μπροστά μας έχουμε ένα επενδυτικό πλάνο που στην πενταετία μάλλον θα ξεπεράσει τα 100 εκατομμύρια, οπότε για τα μεγέθη του retail είναι αρκετά μεγάλο. Και τώρα η ερώτηση του 1 εκατομμυρίου που λέω και εγώ είναι πώς θα τα μοιράσεις. Θα τα μοιράσεις σίγουρα σε ένα κομμάτι που υποστηρίζει την ανάπτυξη, άρα νέα καταστήματα, νέες χώρες σε ό,τι αφορά το υπάρχον δίκτυο, άρα να ανοίξει περισσότερα IKEA, περισσότερα Foot Locker στις χώρες που έχουμε μπροστά μας ή περισσότερα Intersport, ας πούμε, στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Αυτό είναι το ένα. Και είναι καλώς ή κακώς προαπαιτούμενο για τα υπόλοιπα, γιατί χωρίς την ανάπτυξη είναι πάρα πολύ δύσκολο να προχωρήσει και τα υπόλοιπα. Άρα η ανάπτυξη, το growth, είναι αυτό που στην πραγματικότητα σου δίνει το χώρο στη δική μας αγορά για να κάνεις τα υπόλοιπα. Τώρα, επειδή πάντα οι επενδύσεις είναι πεπερασμένες, οι δυνατότητες είναι πεπερασμένες, ειδικά σε κάθε χρονιά, αν θες να είναι και βιώσιμες, το υπόλοιπο κομμάτι πρέπει να το μοιράσεις προφανώς στον ψηφιακό σου μετασχηματισμό, έτσι, ο οποίος ρίχνεται να υποστηρίξει έναν ευρύτερο μετασχηματισμό που επιτρέπει στην κάθε εταιρεία και ειδικά στη λιανική που αλλάζει να παραμένει σχετικός με τις ανάγκες του πελάτη και να δημιουργεί να καινοτομεί μάλλον και να επιτρέψει την εταιρεία να καινοτομεί με στόχο να τη διαφοροποιεί και να της δίνει δυνατότητες. Ένας πελάτης που αλλάζει. Βέβαια. Που αλλάζει και πλέον είναι πολύ πιο ευαίσθητος στις τιμές. Ο πελάτης αλλάζει. Έχουμε μπροστά μας γενιές οι οποίες έχουν σημαντικά διαφοροποιημένες συμπεριφορές. Άρα πρέπει να χτίζεις το μέλλον κάνοντας το παρόν πιο σχετικό για αυτές τις γενιές. Δεν βάζω το κομμάτι μόνο. Η τιμή είναι ένα σχετικό πράγμα και προφανώς έχει να κάνει με το συνολικό value που δίνεις και το value proposition. Έχω να πω όμως ότι οι εταιρείες πλέον πρέπει να αλλάζουν το μοντέλο τους πολύ πιο γρήγορα και πάντα με τη βοήθεια της τεχνολογίας πλέον για να παραμένουν σχετικές με τα ταξίδια αγορών, τα καταναλωτικά ταξίδια, τα οποία αλλάζουν με πολύ γρήγορο ρυθμό, ειδικά στις νεότερες γενιές. Άρα, για να μείνει σχετικός, πρέπει να αλλάζεις. Και άρα, ένα μεγάλο κομμάτι των επενδύσεων για να κλείσω πάει εκεί. Κύριε Αγκούση, κέντρο ψηφιακής καινοτομίας στη Θεσσαλονίκη. Όπως είπατε, έχετε και οι δύο, είναι ένα κομμάτι επενδύσεων στο ανθρώπινο δυναμικό. Θέλω λίγο να μου πείτε για αυτό το impact, την συμβολή του συγκεκριμένου κέντρου και πώς εσείς θεωρείτε ότι η εξέλιξη και η ψηφιακή αναβάθμιση των δεξιοτήτων του ανθρώπινου δυναμικού μπορεί να λειτουργήσει και στο κομμάτι της δικής σας βιομηχανίας, όπου η καινοτομία, νομίζω, και η γνώση είναι απαραίτητη, αλλά και ευρύτερα για την οικονομία. Πρώτα, όταν πήγαμε στη Θεσσαλονίκη υπήρχε η Deloitte και μάλιστα μας βοήθησαν να κάνουμε την εγκατάσταση. Όμως τότε, αν θυμάμαι καλά, είχαν 300 άτομα και ο δικός μας σχεδιασμός ήταν για 100-200. Αυτή τη στιγμή έχουμε 1.200 και φαντάζομαι ότι και η Deloitte έχει κάτι ανάλογο, που σημαίνει τι αυτό, ότι πρώτον έχουν αλλάξει τα πράγματα και η καινοτομία κυρίως περνάει μέσα από τέτοια κέντρα. Εμάς βέβαια δεν είναι μόνο αυτό, μόνο το κέντρο ψηφιακής καινοτομίας. Έτσι πάνω έχουμε και ένα κέντρο επιχειρησιακών λειτουργιών που καλύπτει 80 χώρες της Pfizer. Έχουμε ένα κέντρο φαρμακοεπαγρύπνης που είναι παγκόσμιο, δηλαδή ελέγχει τα προϊόντα μετά τη χρήση τους, και τώρα φέραμε και ένα κέντρο κλινικών μελετών όπου σχεδιάζονται εδώ επίσης παγκόσμιο. Από πού ξεκινήσαμε όμως? Το αρχικό το κομμάτι και μετά επεκταθήκαμε ήταν το κέντρο ψηφιακής καινοτομίας. Δεν υπάρχει τίποτα σήμερα σε μια εταιρεία
που να μην έχει ένα κομμάτι ψηφιακής καινοτομίας, ξεκινώντας από την καθημερινή δουλειά των υπαλλήλων μέχρι τα εργοστάσια, μέχρι την ανάπτυξη των προϊόντων, η βασική ανάπτυξη. Αυτό που λέμε ότι μέχρι τώρα όλη η κλινική έρευνα γινόταν in vitro ή in vivo σε ανθρώπους, τώρα είναι αυτό που λέμε in silico, δηλαδή μέσα σε ένα chip μπορείς να δημιουργήσεις ένα ψηφιακό υποκατάστατο από ένα όργανο του σώματος και να μελετήσεις τι επίδραση έχουν εκεί τα φάρμακα. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό, είναι το γεγονός ότι επεκτείνεται η ψηφιακή καινοτομία παντού, σε όλη την εταιρεία, αλλά για μένα το σημαντικότερο είναι ότι δημιουργούνται και οικοσυστήματα. Η συζήτηση που κάνουμε σήμερα είναι αποτέλεσμα αυτού, όπου διαχέεται η ίδια λογική. Όπως ξεκίνησε αυτό το πράγμα στη Θεσσαλονίκη, αν δείτε τώρα υπάρχουν και άλλες πρωτοβουλίες, υπάρχουν και εδώ στην Αθήνα και σε όλη την Ελλάδα, και αυτό καταλήγει στο κόσμος να μην μένει στο να χρησιμοποιεί το αποτέλεσμα της καινοτομίας, αλλά να καταλάβει και τη διαδικασία με την οποία παράγεται η καινοτομία, η οποία δεν είναι εύκολη και δεν είναι ευθύνη. Σίγουρα. Και κλείνοντας, μια κοινή ερώτηση για όλους, και θέλω για τον κύριο Κουτσόπουλο. Είδαμε μόλις ένα παράδειγμα για το πώς βοηθάτε και στηρίζετε τις επιχειρήσεις στην εξέλιξή τους. Έτσι. Και βγάλαμε και είδηση από ό,τι καταλαβαίνω για το νέο. Φαντάζομαι ότι και εσείς κινείστε στο ίδιο μονοπάτι. Έτσι. Δηλαδή, στη επένδυση στο ανθρώπινο δυναμικό, για σας φαντάζομαι ότι είναι και μονόδρομος και βασική επιδίωξη. Θέλω παράλληλα με αυτό το κομμάτι να μου σχολιάσετε και με την κοινή ερώτηση που θα ήθελα να κάνω στο τέλος σε όλους σας. Είναι το στίχημα της επιχείρησης του μέλλοντος. Ποια χαρακτηριστικά πρέπει να έχει αυτή, και μιας και μιλάμε σε ένα κομβικό σημείο για την ελληνική οικονομία, ότι πρέπει να παράξει και να δημιουργήσει το νέο μοντέλο ανάπτυξης. Εσείς έτσι ποια θα ξεχωρίζατε ως τα χαρακτηριστικά που πρέπει να επενδύσει μια επιχείρηση στο μέλλον? Θα έλεγα ένα από τα πιο βασικά χαρακτηριστικά είναι εκεί που μετρούσαμε αποτελεσματικότητα. Δηλαδή λέγαμε τι θα κάνουμε του χρόνου, τι αποτελέσματα θα έχουμε, πώς θα πάμε, τι μπορούμε να βελτιώσουμε. Τώρα θα πρέπει να μετράμε την ανθεκτικότητα. Έχω παιδιά, έχετε παιδιά. Μέχρι κάποια χρόνια πριν έλεγε στο παιδί μου θα γίνει οικονομολόγος, θα κάνει 1, 2, 3. Θα γίνει νομικός, θα κάνει 3, 4, 5. Θα γίνει μηχανικός, θα γίνει διευθύνων σύμβουλος στο Φουρλί. Αλλάζουν τα πράγματα. Γιατί επαγγέλματα που δεν υπήρχαν 7-8 χρόνια πριν υπάρχουν σήμερα, και η ανθεκτικότητα γίνεται το πιο σημαντικό απ' όλα. Ανθεκτικότητα για τις επιχειρήσεις, άρα να φτιάξει επιχειρήσεις που είναι future-proof, αντέχουν σε αυτά που εξελίσσονται. Άρα και αυτό προσπαθούμε κι εμείς. Και ανθρώπους που μπορούν να είναι ανθεκτικοί στην επόμενη μέρα. Άρα η δυνατότητα να μετασχηματίζεσαι, η δυνατότητα να ανταπεξέρχεσαι στις νέες συνθήκες είναι ό,τι πιο σημαντικό, και αυτό μπορείς να το κάνεις μόνο κάνοντας συνεχόμενη εκπαίδευση. Ένα από τα πράγματα που κάναμε στη Θεσσαλονίκη είναι κάναμε συνεργασίες με τα πανεπιστήμια, και συγκεκριμένα κάναμε μια συνεργασία με το Πανεπιστήμιο Μακεδονίας, όπου χρηματοδοτούμε ένα μεταπτυχιακό πρόγραμμα, ώστε επειδή τι χρειάζεται, χρειαζόμαστε ανθρώπους με STEM background. Παίρνουμε ανθρώπους στην πραγματικότητα που ήταν μαθηματική, φυσική, χημική, αλλά δεν έχουν ικανότητες ή γνώσεις που έχουν να κάνουν με τεχνολογία. Μάλιστα. Και είναι ένα μεταπτυχιακό πρόγραμμα μετεκπαίδευση αυτών για να είναι σχετική με την επόμενη μέρα. Άρα, καταλαβαίνουμε πού βρισκόμαστε σήμερα, παρακολουθούμε τις εξελίξεις και ετοιμάζουμε την εταιρεία, και το κάνουμε και αυτή τη στιγμή, για τα επόμενα χρόνια και τους ανθρώπους μας, για να μπορούμε να ανταπεξέλθουμε στις νέες συνθήκες. Δεν ξέρουμε πού θα πάνε τα πράγματα. Μπορούμε να είμαστε κοντά και να κάνουμε τον οργανισμό μας έτσι, ώστε να μπορεί να κινείται ανάλογα με τις εξελίξεις. Ευελιξία και προσαρμοστικότητα φαντάζομαι ότι είναι κλειδί. Κύριε Βασιλάκο, ο κύριος Κουτσόπουλος έθεσε το πλαίσιο. Ανθεκτικότητα νομίζω ότι ήταν η λέξη κλειδί. Εσείς... Είμαι πάρα πολύ κοντά σε αυτό. Απλά θα προσθέσω κάτι στο τέλος, και εγώ πιστεύω ότι αν μιλάμε για στοιχήματα τώρα, έτσι, αν θα βάζα ένα στοίχημα ποια εταιρεία στο μέλλον θα είναι πετυχημένη, είναι αυτή που και σήμερα όντως μπορεί να μετασχηματίζεται και να προσαρμόζεται στο συνεχώς μεταβαλλόμενο περιβάλλον. Έτσι. Οι δεινόσαυροι, θυμάστε την ιστορία που λέμε πεθάναν γιατί δεν προσαρμόστηκαν. Το δεύτερο είναι αυτοί που συνεχίζουν να καινοτομούν μέσα σε αυτή τη συνεχή
στο συνεχή μετασχηματισμό. Παραμένουν και αναπτύσσονται βιώσιμα, γιατί και αυτό είναι βασικό είναι βασικό μέρος και του κανονιστικού πλαισίου που γίνεται όλο και πιο σκληρό, αλλά και ως κριτήριο επιλογής από τους καταναλωτές. Θα βάζα όμως, εγώ αυτό το στοίχημα το πήρα, θα βάζα και τον άνθρωπο, αυτές οι εταιρείες που έχουν χτίσει τα πάντα γύρω από τον άνθρωπο. Και τι εννοώ, ειδικά για το κομμάτι το δικό μου που, όπως ξέρεις και στην προηγούμενη μου δουλειά, πάλι με λιανική ασχολούμουν για πάρα πολλά χρόνια. Είχα πάρει από τότε αυτό το στοίχημα και πίστευα πάρα πολύ στην τεχνολογία ως ένα εργαλείο το οποίο μας βοηθάει γρήγορα να προσαρμοζόμαστε, αλλά είναι το εργαλείο που ενδυναμώνει τον άνθρωπο να μπορεί τελικά να ισχυροποιεί τη θέση του και να έχει και αυτός μια καλύτερη δουλειά, μια καλύτερη ζωή, ένα καλύτερο αποτέλεσμα. Άρα και γι' αυτό έλεγα ότι όταν λέγαν όλοι θα κλείσουν τα καταστήματα και θα πάμε όλα digital και τα ταξίδια θα είναι unassisted, εγώ έλεγα, λέτε βλακίες, πάμε να κάνουμε τον omnichannel κόσμο, όπου το κατάστημα παίρνει ένα καινούριο ρόλο και ο άνθρωπος παραμένει με την τεχνολογία στα χέρια του να μπορεί να κάνει τη διαφορά. Και πιστεύω πάρα πολύ ότι αν χτίζεις την τεχνολογία ως ένα εργαλείο που ενδυναμώνει τον άνθρωπο είτε να εξυπηρετήσει καλύτερα είτε να εξυπηρετηθεί με έναν διαφορετικό τρόπο, νομίζω ότι θα είμαστε πιο βιώσιμοι και πιο future-proof, όπως λέει ο Δημήτρης, γιατί τελικά όλο αυτό έρχεται να εξυπηρετήσει τον άνθρωπο, έτσι. Αν δεν τον εξυπηρετήσει, τότε θα ξεκινήσει ο πόλεμος μεταξύ των ανθρώπων και των μηχανών. Η τεχνολογία λοιπόν ως μέσο εργαλείο για την εξυπηρέτηση. Ναι, το στοίχημά μου είναι ότι όσο επενδύει στον άνθρωπο, είτε τον εργαζόμενο, είτε τον καταναλωτή, είτε τον συνεργάτη, αυτό τελικά θα σε κάνει και πιο future-proof και πιο επιτυχημένο. Η συμβουλή σας και με αυτό να κλείσουμε. Νομίζω ότι συμφωνώ απολύτως με ό,τι έχει υποθεί. Μόνο να προσθέσω, νομίζω ότι είναι σημαντικό η εταιρεία του μέλλοντος να έχει ένα καθαρό σκοπό, να ορίσει τι κάνει, γιατί το κάνει, πώς το κάνει και για ποιους το κάνει, να είναι καλός εταιρικός πολίτης, δηλαδή να συμπεριφέρεται όπως ένας υπεύθυνος πολίτης και μέσα στο σπίτι του και έξω από το σπίτι του και να αξιοποιεί το δυναμικό που υπάρχει, που στην Ελλάδα, δόξα τω Θεώ, είναι άφθονο. Νομίζω ότι ήταν η καλύτερος επίλογος της κουβέντας μας. Νομίζω ότι βγάλαμε όλοι χρήσιμα συμπεράσματα. Ακούσαμε πολύ ενδιαφέροντα πράγματα από ανθρώπους που ηγούνται επιχειρήσεις και έχουν βάλει στην επιχείρησή τους όλη αυτή την καινοτομία και τις νέες τεχνολογίες. Από εδώ συνεχίζουμε, ακολουθεί το επόμενο πάλι. Ευχαριστούμε πολύ.